Στο σύνδεσμο μας κάσατε μουνιά, με κράνη ήρθατε και με σφυριά, κι εμείς με τσαμπουκά κι όχι με κεράτα γαμίσαμε ξανά την προσφυγιά. Τα αδέρφια σας αφήσατε ξανά, τα μηχανάκια παίρνανε φωτιά, και γράψτε στο φουμπού πως μας κάνατε του, μας κλάσατε τα αρχίδια από παντού. Στην προπαγάνδα πρώτη είστε ρε, πουτάνας και γαλάς και αγγελέ, και τρέξτε από εδώ και τρέξτε από εκεί, στην πόλη μας είστε ανυπαρκτοί.